Γεια σας παιδιά, Στάμακολ εδώ και σήμερα θα παίξουμε το Minecraft Pocket Edition. Έχω αλλάξει το skin μου. Πείτε στα σχόλια αν σας αρέσει το skin. Δεν ξέρω, από πίσω έχει το σύμπανακ. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε στον κόσμο που είχαμε παίξει στον κόσμο που παίξαμε πριν λίγο καιρό, δεν ξέρω, μια εβδομάδα, δεν ξέρω, 5 μέρες στιμά. Προχωράμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχω κάνει λίγο το πάτωμα και το πάνω μέρος. Δεν έχω βρει κρεβάτι ρε παιδιά, όχι και όλο το πάνω μέρος, γιατί βλέπετε εδώ πέρα. Θέλουμε ξύλα ρε παιδιά. Στο βάλε αυτό. Περνάτε. Μην είναι κανένα creeper μετά και έρθει και με ανατινάξει. Μόνο αυτά τα ξύλα. Είχα βάλει και αυτά. Μα πώς έχω. Τέλος πάντων να κάνουμε white. Να έχω και φούρνο. Κοιμηθούμε τώρα και ό,τι γίνει. Τα κάνουμε όλα αύριο. Λοιπόν. Βάζουμε εδώ το φούρνο. Παίρνουμε τα ξύλα. Το βάζουμε εδώ. Όπα, πού πήγε το άλλο. Τώρα θα το πάρω, μετά παρηγέμαι. Με το που παίρνεις ακριβώς μπροστά σου το κρεβάτι. Εντάξει. Όχι, όχι. Μη ρε. Έλα τώρα. Και αυτό είναι την πρώτη. Ωραία. Τόση ώρα ρε. Δεν μπορώ ρε. Πόρε. Πάμε να πάρουμε ξύλο. Πόρε φίλε. Θα βρίσω. Και 3 ξύλα. Θα βάλω και αυτά. Οκ. Τουλάχιστον δεν ανατείναξε τόσο το σπίτι. Αλλά εδώ πέρα ας. Έχω ένα στάκ. Οκ. Μόνο αυτά. Θέλουμε τώρα άμμο. Εδώ. Έχω και φτιάξει. Οκ, έσπασε, δεν ξέρω πόσο πήρα. Εδώ θα πάω, έχω κι άλλα.
Εδώ. Πρέπει να πάρω ξύλο. Με πλύνω στη μούρη μου. Κάτσε να βάλω να πάρω σταθή. Μπερδεύω λίγο τα κουμπιά. Okay. Okay. Μας έφτασε, αλλά κάνουμε κι άλλα. Άμα λέω εδώ, άμα βρω κανένα απειλό, να κάνω καμιά γλάστρα, να πάρω ένα λουλούδι και να το βάλω εδώ πέρα, δεν ξέρω. Τώρα θα δω. Okay. Έχουμε φτάσει στα 7 λεπτά. Προχωράμε. Έγιναν όλα τα τσάμια. Τα γυαλιά. Μου βάζει διαφημίσεις. Γι' αυτό απάντησε εκείνη. Okay. Τα έχω βάλει ήδη. Κάτσε να πάρω ξύλα. Την ώρα που πήγαινα να πάρω ξύλα, άρχισε η βροχή. Ένα πρόβατο. Να σε σκοτώσω, περίμενα. Να με κάφησε. Όπα. Όχι. Μη φεύγεις. Ρε, δεν μου φύγεις. Ρε. Με ακούς, ρε. Με ακούς. Τι με γράφεις. Κάτσε να κάνουμε chest. Όχι έτσι. Όχι έτσι. Καλό. Κάτσε να ψήσουμε φαγητό. Γιατί περνάμε εδώ. Μάλλον στο επόμενο βίντεο μπορεί να κάνουμε κήπο, δεν ξέρω. Έχουμε φτάσει στα 9 λεπτά, 9,5. Όπα, πού πήγε, πού πήγε, πού πήγε. Ας το πω. Ναι, πώς θα γίνει.
Α, ναι, σωστά, γιατί δεν το... Είναι από πάνω ένα μπλοκ. Να κάτι, ναι. Ναι, πότε θα γίνει νύχτα. Φαίνεται σαν να είναι νύχτα, αλλά δεν το βλέπω πολύ. Δεν ξέρω τι να κάνω, είμαι μέσα σε ένα σπίτι. Και βρέχει. Άμα είχα και tablet ή fidget spinner στο Minecraft, να τα έπαιζα λίγο έτσι να ηρεμήσω. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και πείτε στα σχόλια ερωτήσεις για Q&A 2 και αν σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε.